Πραγματικά. Το διάστημα 25 Αυγούστου με 30 Αυγούστου στη Νίκαια στον Πειραιά έγινε το 50ο πρωτάθλημα της Αλφα Εθνικής και ο σκακιστικός όμιλος Καβάλας για έκτη χρονιά στην ιστορία του κατέκτησε το πρωτάθλημα Ελλάδος. Mm-hmm. Μια πολύ όμορφη νίκη που έρχεται στην περιοχή μας και μας τιμά ιδιαίτερα. Ο σκακιστικός όμιλος Καβάλας έχει μια μεγάλη παράδοση. Mm-hmm. Είναι ο ιδρυτής ο Βασίλης Θεοδωρίδης, τον οποίο δυστυχώς το χάσαμε τον προηγούμενο Οκτώβριο, δημιούργησε ένα σύλλογο πρότυπο για όλη την Ελλάδα. Ο σκακιστικός όμιλος Καβάλας έχει 6 πια πρωταθλήματα Ελλάδος, 9 κύπελα Ελλάδος και 5 πρωταθλήματα νέων. Έχει βγάλει πρωταθλητές Ελλάδος σε όλες τις κατηγορίες. Έχει βγάλει την παγκόσμια πρωταθλήτρια τη Σταυρούλα Τσολακίδου, τον Αντώνη τον Παυλίδη που είναι μέλη της εθνικής ομάδας και δεκάδες άλλα παιδιά που είναι πρωταθλητές σε μικρότερες κατηγορίες. Mm-hmm. Μάλιστα. Για πείτε μας λίγο από εδώ και πέρα, πώς προχωρά ο σκακιστικός όμιλος της Καβάλας, τι δράσεις έχουμε. Ο σκακιστικός όμιλος θέλει πάντα να είναι στην κορυφή, θέλει πάντα να βρίσκεται πρώτος, οπότε αρχίζει η προετοιμασία για την επόμενη χρονιά. Mm-hmm. Παράλληλα όμως δρούμε σαν ένα σκακιστικό σχολείο, οπότε από τη Δευτέρα αρχίζουν οι εγγραφές των νέων μελών, των νέων μικρών μαθητών που θέλουν να μάθουν σκάκι. Υπάρχουν και τμήματα ενηλίκων που επίσης μπορούν να κάνουν μαθήματα. Και από τη Δευτέρα περιμένουμε όλα τα νέα παιδιά που θέλουν να ασχοληθούν με το σκάκι να έρθουν στο σύλλογο και ίσως από αυτά να βγει και ο καινούργιος πρωταθλητής, να βγουν καινούργια παιδιά που θα πλαισιώσουν τις ομάδες της Καβάλας. Μάλιστα, άρα ξεκινάει η προετοιμασία για την επόμενη χρονιά και ίσως ξανά έτσι εκλεχθούμε ως πρωταθλητής. Αυτό θα προσπαθήσουμε. Και τον χρόνο να είμαστε πάλι πρωταθλητές. Έχουμε ταλέντα εδώ στην Καβάλα, κύριε Αποστολακάκη. Έχουμε πάρα πολλά ταλέντα. Και μικρούς και μεγάλους, φαντάζομαι. Και μικρούς και μεγάλους. Κάποια στιγμή, να φανταστείτε στην Εθνική Γυναικών, η οποία είναι πενταμελής, οι τρεις κοπέλες ήταν από την Καβάλα. Μάλιστα. Μόνο αυτό λέει πολλά, νομίζω.